Αυτό είναι το podcast του Βαγγέλη για τα κινούμενα σχέδια. Του Βαγγέλη του ψευδού και όχι του ψελού της γνωστής βυζαντινής οικογένειας. Και το επεισόδιο αρχίζει τώρα. Δεύτερη απόπειρα για το vidcast αυτό. Είχαμε προβλήματα με τον ήχο στην προηγούμενη μας προσπάθεια. Τέλος πάντων, καλώς ορίσατε στο επεισόδιο αυτό του vidcast. Είμαστε πολύ λίγες μέρες πια πριν την έναρξη της καμπάνιας crowdfunding και τη δημιουργία του 2D Animation Studio της VK Toons. Η καμπάνια θα ξεκινήσει 15 Οκτωβρίου. Σκέφτηκα λοιπόν ότι σε αυτό το επεισόδιο θα ήταν καλό να σας παρουσιάσω δύο από τα projects που προσπαθώ να τρέξω. Να σημειώσω βέβαια εδώ ότι για αυτό το επεισόδιο αρχικά είχα προγραμματίσει μια συνομιλία με τον φίλο μου τον Richard Hardrick, αλλά προέκυψαν κάποια ζητήματα με τις πλατφόρμες crowdfunding και το αναβάλαμε. Δεν το ακυρώσαμε, το αναβάλαμε. Θα πάει μετά από ένα χρονικό διάστημα η συζήτηση εκείνη. Σήμερα λοιπόν θα σας παρουσιάσω δύο από τα projects που έχω σκοπό να κάνω. Και τώρα θα πρέπει να αρχίσω να πατάω κουμπάκια σιγά σιγά. Λοιπόν, το πρώτο project είναι, μισό λεπτό, αυτό εδώ, στο περιβόλι. Είναι λοιπόν, νομίζω ότι έχω και βίντεο να σας δείξω εδώ να παίζει. Ναι. Ελπίζω κιόλας, ναι, δεν ακούτε τον ήχο του. Εκεί ήταν το πρόβλημα χθες. Η σειρά αυτή λοιπόν, στο περιβόλι, ήταν μια ιδέα που είχα και η οποία προέκυψε στα χρόνια του κορονοϊού και του εγκλεισμού. Πώς το είχα δει τότε. Ειδικά στην περίπτωση που θα έχουμε και άλλες τέτοιες περιπτώσεις εγκλεισμού λόγω επιδημιών ή άλλων καταστάσεων. Δεν λέω ότι είναι σωστός ή όχι ο εγκλεισμός, λέω ότι είναι πιθανό να ξαναδούμε τέτοιες καταστάσεις. Θα ήταν ίσως ενδιαφέρον κάποια στιγμή να δούμε πώς θα μπορούσαν τα παιδιά κυρίως να μπουν στη διαδικασία να καλλιεργούν εντός εισαγωγικών την τροφή τους, όχι μόνο στο ύπαιθρο, αλλά πλέον και μέσα στις πόλεις, στο αστικό περιβάλλον. Δηλαδή κάποια πράγματα μπορεί να τα φυτέψεις μέσα σε μια γλάστρα στο μπαλκόνι και να μπορείς να τα καταναλώσεις μετά αυτά τα προϊόντα. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα ήταν καλό να δημιουργηθεί μια εκπαιδευτικού τύπου σειρά που να δείχνει στα παιδιά. Τι να δείχνει? Ποια είναι τα προϊόντα του περιβολιού, τα οποία μπορούμε να παράγουμε και μέσα στην πόλη, να τα καλλιεργήσουμε μέσα στην πόλη, τι μας προσφέρουν αυτά τα προϊόντα, πώς μπορούμε να τα μαγειρέψουμε, να τα φτιάξουμε κτλ. Και όλα αυτά να τα συνδυάσω και με μια ιστοριούλα στο τέλος. Έτσι λοιπόν προχώρησα σιγά σιγά στην δημιουργία κάποιων σκηνικών κτλ. Έφτιαξα το κόνσεπτ όπως το είχα στο μυαλό μου. Έγραψα και τα πρώτα 2-3 σενάρια, αλλά εδώ θα πρέπει να βάλουμε μια άνω τελεία. Δεν θα ξαναγράψω σενάρια, εφόσον πάει η σειρά σε παραγωγή. Δεν είναι σωστό να ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα, ειδικά εφόσον μιλάμε για παραγωγή animation. Το σενάριο θέλει να φύγει από μένα, οπότε έχω συμφωνήσει ότι αν η σειρά πάει σε παραγωγή, τα σενάρια θα τα γράψει η Κωνσταντίνα Θεοδόρου. Θα είδατε ενδεχομένως και παλιότερα ένα vidcast, μια συζήτηση που είχα μαζί της. Η Κωνσταντίνα λοιπόν θα αναλάβει τα επεισόδια αυτά, εφόσον καταφέρουμε και πάμε σε παραγωγή, θα αναλάβει τα επεισόδια ως προς το κομμάτι του σενάριου, γιατί είναι κακό να ασχολείται κάποιος με τα πάντα. Εγώ θέλω να αφοσιωθώ κυρίως στο κομμάτι της σκηνοθεσίας και του animation. Η σειρά είναι digital puppetry και το πρόγραμμα που χρησιμοποιώ για την δημιουργία της είναι το Moho. Οι χαρακτήρες λοιπόν της σειράς είναι
η Γεωργία, το κοριτσάκι, αυτό. Είναι μετά ο Θανασάκης, ο αδερφός της, είναι λίγο πιο σκανδαλιάρης, οι οποίοι λοιπόν και οι δύο πηγαίνουν στο περιβόλι του παππού, εδώ, και της γιαγιάς επίσης, και μαθαίνουν όλα αυτά τα θαυμαστά πράγματα. Πώς λοιπόν καλλιεργείται ένα φυτό, κάθε επεισόδιο πιάνει ένα φυτό, ένα δέντρο, έναν καρπό, οτιδήποτε, και μας δείχνει πώς τον καλλιεργούμε, ποιες συνθήκες καιρικές τον επηρεάζουν, τον καρπό αυτό, το δέντρο αυτό κτλ. Πώς μπορούμε να το φτιάξουμε στην κουζίνα μας, και στο τέλος όλα αυτά τα συνδυάζω με μία μικρή ιστοριούλα για να δέσει καλύτερα, θα πούμε έτσι, το γλυκό. Υπό κανονικές συνθήκες, αν υπάρχει ήδη μία ιστορία στην παγκόσμια, ας το πούμε έτσι, λογοτεχνία, θα προτιμήσω αυτή. Για παράδειγμα, στο πρώτο επεισόδιο με το κεράσι έβαλα μία ιστορία από τα παιδικά χρόνια του George Washington για την κερασιά. Αν όμως δεν υπάρχει τέτοια ιστορία, θα πάμε όπως περίπου πήγα στο δεύτερο επεισόδιο για τον Μαϊντανό. Δεν έβρισκα κάποια ιστορία, δεν καταλαβαίνω τέτοια υποτίμηση για το θαυμαστό φυτό του Μαϊντανού, οπότε έφτιαξα μόνος μου μια ιστοριούλα για να μπορέσουμε να την περάσουμε στα παιδιά. Τώρα αυτή η σειρά προφανώς έχει ένα κόστος. Δεν ξέρω αν τηλεοπτικά μπορεί να σταθεί, περισσότερο θα έλεγα ότι διαδικτυακά μπορεί να σταθεί, με την έννοια ότι στο τηλεοπτικό τα 7 λεπτά ενδεχομένως να μην μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες ενός τηλεοπτικού σταθμού, γιατί κάπου εκεί προγραμματίζω να είναι ο χρόνος διάρκειας κάθε επεισοδίου, με βάση και τους πιλότους κιόλας. Να σας πω εδώ ότι αυτά τα δύο πιλωτικά επεισόδια για την κερασιά και για τον Μαϊντανό μπορείτε να τα βρείτε στο παιδικό μας κανάλι στο YouTube, στο VK Tunes for Kids, είναι ελεύθερα. Δεν θα τα βρείτε στην πρώτη σελίδα, θα πάτε στα βίντεο και νομίζω είναι σε playlist, θα σας γελάσω. Στα βίντεο πάντως θα βρείτε σίγουρα αυτά τα δύο επεισόδια. Αυτή η σειρά λοιπόν δεν ξέρω αν μπορεί να σταθεί τηλεοπτικά, θα έλεγα περισσότερο ότι μπορεί να παίξει διαδικτυακά, γιατί ακριβώς είναι η διάρκεια της μικρή σχετικά και μπορεί να αρχίσει να παίζει επανάληψη. Τώρα, ως προς τη διανομή της, μπορώ να σας πω ότι έχουν γίνει ήδη κάποιες συζητήσεις για το πού μπορεί να προβληθεί και δεν είναι απαραίτητα κάποιο κανάλι διαδικτυακό που υπάρχει ακόμα, αλλά θα το αφήσω εδώ γιατί κάποια ζητήματα δεν αφορούν το τι θα κάνω εγώ, αλλά το τι θα κάνουν αυτοί που έχουν σκοπό να φτιάξουν το κανάλι, να δούμε αν θα το φτιάξουν κτλ. Η άλλη εναλλακτική από εκεί και πέρα είναι να πεις ότι βρίσκεις χορηγούς εσύ ο ίδιος, το οποίο είναι δύσκολο ακόμα και ειδικά αν δεν είσαι θεσμός, ας το πω έτσι, μέσα σε εισαγωγικά για να σε εμπιστευτούν χορηγοί. Εν τούτης, ο άλλος δρόμος θα έλεγα ότι είναι αυτός, μέσω χορηγιών. Εκεί μπορώ να σας πω από τώρα ότι το να έχεις ένα στούντιο με αφημί και τα λοιπά θα βοηθήσει, γιατί ο άλλος θα πει «ΟΚ, αυτός υπάρχει», άρα εξ αντικειμένου κάποια πράγματα τον δεσμεύουν ότι θα τα κάνει κτλ. Ενδεχομένως δηλαδή, όχι ενδεχομένως, σίγουρα με την ύπαρξη ενός studio animation κανονικά πια, με νομική υπόσταση, θα είναι ευκολότερο μετά να πεις ότι βρίσκεις ανθρώπους να κάνουν την χορηγία. Αυτά λοιπόν ως προς το... μισό λεπτό, έχω να σας δώσω και λίγο εδώ από το Μαϊντανό ένα background από την ιστορία του Μαϊντανού, που είναι κάπως έτσι προς τον Μεσαίωνα κτλ. Αυτά λοιπόν για την σειρά στο περιβόλι. Πάμε στην άλλη σειρά, η οποία είναι και λίγο ως πολύ προσωπικό στοίχημα. Είναι ο θησαυρός στην ρίζα του δέντρου της γης. Είναι μια σειρά που ξεκίνησα πριν πόσα χρόνια, πριν 14-15 χρόνια περίπου. Μπορώ να σας πω ότι τα 17 σενάρια της σειράς είναι ήδη έτοιμα από εμένα. Για τη συγκεκριμένη σειρά ήθελα να τα γράψω εγώ όλα τα σενάρια, γιατί είναι και ένα project
αρκετά προσωπικό. Την σειρά την ξεκίνησα με αφορμή την γέννηση της ανιψιάς μου και από εκεί άρχισα να δημιουργώ. Οπότε ήθελα να είναι κάτι που να το φτιάχνω εγώ σε μεγάλο βαθμό. Βέβαια στο animation θα χρειαστώ βοήθεια οπωσδήποτε. Όταν λοιπόν ξεκίνησε η σειρά, η έμπνευση ήταν αφενός η ανιψιά, αφετέρου ένα online παιχνίδι, αρκετά παιδικό θα έλεγα, που με έσπρωξε να φτιάξω, να σχεδιάσω τους χαρακτήρες με ένα πολύ συγκεκριμένο, πολύ απλό τρόπο. Συνέχισα να τους εξελίσσω τα επόμενα χρόνια, πάλι απλούς, ακόμα και τώρα που έχω προχωρήσει λίγο το concept των θησαυρών αυτών, καλά είναι θησαυρός η σειρά, των χαρακτήρων αυτών και όλη της σειράς, έμεινα όσο μπορούσα σε ένα απλό σχέδιο. Και ανοίγω παρένθεση εδώ, διαπίστωνα ότι κάθε φορά που άλλαζα το σχεδιασμό και τον έκανα λίγο πιο τηλεοπτικό, ας τον πω έτσι, είχα γκρίνια από παιδιά, δεν ήθελα να αλλάζουν οι χαρακτήρες. Είναι λογικό βέβαια σε έναν βαθμό αυτό, γιατί ταυτίζει το άλλος με κάτι που βλέπει και του αρέσει. Άρεσε η ιστορία περισσότερο, δεν ήταν τόσο στο σχεδιασμό του χαρακτήρα, άρεσε η ιστορία από ό,τι κατάλαβα σε όσα παιδιά το είδανε. Κάποια στιγμή λοιπόν αποφάσισα ότι αυτή η σειρά πρέπει να προχωρήσει λίγο περισσότερο σε παραγωγή. Μέχρι ένα σημείο είχα τη βοήθεια φίλων και συγγενών για να δίνουν τις φωνές τους, αλλά από ένα σημείο και έπειτα, εφόσον ήθελες αυτή η σειρά όντως να γίνει κάτι, έπρεπε να προχωρήσω σε επαγγελματικού τύπου παραγωγή. Να επισημάνω εδώ το εξής, ότι κάποια επεισόδια με παλιό format που είχα από τη σειρά, ήταν 4-5 επεισόδια, είχαν προβληθεί από το ERT Open, τα είχα δώσει δωρεάν τότε όταν είχε πέσει το μαύρο στην ERT, για να ενισχύσω όπως και άλλοι δημιουργοί τους εργαζόμενους στον δημόσιο ραδιοτηλεοπτικό φορέα. Κάποια στιγμή λοιπόν, νομίζω ότι ήταν μετά το 2015, ήρθα σε επαφή με τον θρύλο, τον Αργύρη τον Παυλίδη, και με τον άλλο θρύλο τον Φέδωνα Σοφιανό, και πήγαμε, να σας δείξω για τη φωτογραφία, και κάναμε μία ηχογράφηση ενός πιλωτικού επεισοδίου στα Mabrinda Studios. Και να δούμε εδώ τη φωτογραφία. Εδώ λοιπόν είμαστε στα Mabrinda Studios και ξεκινάμε από τους όρθιους, όπως οι ποδοσφαιρικές ομάδες, να σας ονομάσω τους παίκτες. Από αριστερά όρθιος λοιπόν είναι ο Φώτης ο Πετρίδης, ο Λουκάς ο Φραγκούλης, στη μέση πίσω είναι ο Φέδωνας ο Σοφιανός, μπροστά του είναι η Μελίνα η Κατσακούλη, δίπλα είναι ο Στέφανος ο Γεωργόπουλος και τέρμα δεξιά η Αφεντομουτσουνάρα μου και καθήμενος ο Αργύρης ο Παυλίδης. Κάναμε λοιπόν το πιλωτικό επεισόδιο, το ηχογραφήσαμε, έγινε animated, δεν αξιοποιήθηκε κάπου και μπορώ να σας πω ευθέως ότι έτσι κι αλλιώς το format κυρίως τα σκηνικά δεν θα είναι πια έτσι όπως ήταν σε εκείνο το πιλωτικό επεισόδιο. Θα αλλάξουν πάρα πολύ. Πριν όμως σας μιλήσω για τα σκηνικά, να σας μιλήσω για την ιστορία για το concept συνολικά. Ο θησαυρός λοιπόν στη ρίζα του δέντρου της γης αφορά σε μια ιστορία ενός ξωτικού. Έτσι, αυτό που βλέπετε εδώ στην οθόνη σας θα είναι ο τρόπος με τον οποίο θα ανοίγει η σειρά. Το ξωτικό λοιπόν αυτό είναι ο Ανθός, ο οποίος θέλει να βοηθήσει τελικά τους ανθρώπους της γης για να ξεπεράσουν τα προβλήματά τους. Ανακαλύπτει λοιπόν, συζητώντας με τον σοφό των ξωτικών, ότι ο καλύτερος τρόπος να το κάνει αυτό είναι να πάρει τον θησαυρό που βρίσκεται στην ρίζα του δέντρου της γης και να το μοιράσει στους ανθρώπους. Δεν θα δώσω άλλα spoiler για το συγκεκριμένο πράγμα και πώς θα λήξει φυσικά. Να σας πω απλώς ότι ενώ η ιστορία ξεκινάει μάλλον κάπου στην Ιρλανδία, αμέσως μετά θα μεταφερθεί στην Ελλάδα, γιατί το δέντρο
της γης είναι το δέντρο που στηρίζει την επιφάνεια της γης και αυτό το οποίο κόβουν όλο τον χρόνο οι καλικάζαροι για να πέσει και να πέσει μαζί του και ο φλοιός της γης προς τα κάτω και να καταστρέψουν την ανθρωπότητα, το οποίο περιέργως κοντά στα Χριστούγεννα που μόλις έχει μείνει μια τρίχα και συγκρατεί τη γη στη θέση της, σταματάνε. Δεν νομίζω ότι το κάνουν και καλά για κάποιον λόγο, ότι κουράστηκαν μόνο, αλλά περισσότερο σκέφτονται και αυτοί ότι αν πέσει η γη θα μας πλακώσει και εμάς, δεν ξέρω. Σταματάνε λοιπόν και ανεβαίνουν στην επιφάνεια της γης για να κάνουν όλα όσα κάνουν στους ανθρώπους. Ο άνθος λοιπόν ξεκινάει από τη χώρα του να έρθει στην Ελλάδα για να βρει το δέντρο αυτό και στην πορεία βρίσκει καταρχήν τον Σπιθουράκια, ο οποίος είναι ένας καλικάτζαρος, ο οποίος έφυγε νωρίτερα από τους άλλους καλικάτζαρους γιατί είχε βαρεθεί να δουλεύει, βγήκε στην επιφάνεια της γης λοιπόν, πήγε σε κάποιο κρασοπουλιό, για να σας το δείξω κιόλας το κρασοπουλιό, είναι αυτό εδώ, μισό, το οποίο κιόλας έχει μία αναφορά σε ένα κρασοπουλιό εδώ στην περιοχή μου, που υπήρχε παλιότερα. Ο Σπιθουράκιας λοιπόν, αυτός εδώ, έχει χάσει τον δρόμο για να γυρίσει πίσω μετά το μεφίσι που έριξε και αποφασίζει να ξεκινήσει μαζί με τον ανθό για να βρούνε έτσι κι αλλιώς το μέρος που ψάχνουν και οι δύο. Λίγο παρακάτω θα βρούνε αυτόν εδώ, τον διάβολο Σιρ, ο οποίος είναι στη γη για να κάνει τις διαολοδουλειές του, φυσικά, και αποφασίζει για τους δικούς του λόγους να ακολουθήσει τους δύο προηγούμενους. Και λίγο παρακάτω θα βρούνε έναν άγγελο, τον Ομαήλ, ο οποίος φυσικά τσατίζεται που βλέπει τον διάβολο, αλλά τέλος πάντων αποφασίζει να ακολουθήσει και αυτό στην παρέα. Ο Ομαήλ είναι στη γη για να μεταδώσει το χαρμόσυνο μήνυμα των ημερών εκείνων, το μήνυμα των Χριστουγέννων. Και τέλος, λίγο παρακάτω θα βρούνε τον πέμπτο της παρέας, όχι αυτόν εδώ, τον αρχαίο Θεό Πάνω, ο οποίος πλέον δεν κάνει και πάρα πολλά πράγματα, τσομπάνης είναι και έχει βαρεθεί να μην κάνει έτσι κάτι λίγο πιο δυναμικό μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια και αποφασίζει να ακολουθήσει και αυτός την παρέα. Όλοι αυτοί λοιπόν για τους δικούς του λόγους, ο καθένας αρχίζουν, πάνε όλοι μαζί για να ψάξουν να βρουν το δέντρο που συγκρατεί τη γη στην θέση της. Τώρα θα πάμε σε μερικά ενδιαφέροντα πράγματα σε σχέση με αυτή την σειρά. Μισό λεπτό, να αρχίσω να σας δίνω και μερικά από τα backgrounds ταυτόχρονα. Αυτά θα είναι τα backgrounds τα οποία θα αξιοποιηθούν τελικά. Άρχισα να δουλεύω με άλλη λογική τα backgrounds, όχι πια με προγράμματα vector, αλλά με bitmap προγράμματα. Εδώ θα δουλέψω βασικά πάρα πολύ με το Krita και θα τα εξάγω μετά με τρόπο τέτοιο ώστε να μπορούν να μπουν στο μόχο. Αυτό λοιπόν που έμαθα είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η σειρά η οποία θέλω να ολοκληρωθεί, να παραχθεί πριν πεθάνω και ελπίζω ο θάνατος αυτός να πάει πάρα πολύ πίσω, ελπίζω να μην πάει τόσο πίσω η παραγωγή της σειράς. Έμαθα λοιπόν και από Έλληνες δημιουργούς αλλά και από ξένους δημιουργούς όταν πήγα στο Ανσί ως μέλος της ελληνικής αντιπροσωπείας στο φεστιβάλ του Ανσί, ως μέλος της Ανσί Φαελάς δηλαδή, ότι αυτή η σειρά δεν πρόκειται να προβληθεί από κανέναν τηλεοπτικό σταθμό, διότι πολύ απλά η εκκλησία, όποια εκκλησία, όποιου δόγματος, υποθέτω επίσης και κάθε θρησκεία, δεν θα δεχθεί να παρουσιαστεί συνεργασία αγγέλων και διαβόλων. Κατάλαβα λοιπόν ότι αυτή η σειρά μπορεί να παίξει μόνο ή σε κάποιες πλατφόρμες διαδικτυακές ή κατευθείαν στο διαδίκτυο, ας πούμε στο YouTube. Και για να είμαι ειλικρινής, περισσότερο με αυτή τη λογική πηγαίνω, χωρίς να αφήνω και τις πλατφόρμες απ' έξω. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι έχει πάρα πολλή δουλειά όλο αυτό το πράγμα για να δημιουργηθεί. Η παραγωγή μιας τέτοιας σειράς έχει πάρα πολλή δουλειά στο κομμάτι των backgrounds και στο animation,
αρκετά πράγματα που πρέπει να γίνουν, είναι πάρα πολλά σκηνικά. Η διάρκεια κιόλας του κάθε επεισοδίου εδώ θα είναι γύρω στο τέταρτο, δηλαδή είναι λίγο παραπάνω. Έχει αρκετό κόπο λοιπόν, χρειάζονται αρκετά χρήματα και εδώ ένα από τα ωραία κομμάτια του concept, να σας το δείξω και μεγάλο, είναι η βιβλιοθήκη του σοφού των ξωτικών, που είναι μέσα σε ένα δέντρο και όπως βλέπετε κατεβαίνει σπυροειδώς η σκάλα προς τα κάτω και στα πλάγια είναι η βιβλιοθήκη. Η σειρά λοιπόν αυτή για να πραγματοποιηθεί χρειάζεται πάρα πολλά χρήματα, οπότε ξαναπάμε στο κομμάτι της καμπάνιας crowdfunding πια, για να κλείσουμε με αυτό το ζήτημα. Έχω νομίζω να σας δείξω και κάτι άλλο από εικόνες εδώ. Όχι. Η καμπάνια λοιπόν crowdfunding που θα ξεκινήσει στις 15 Οκτωβρίου θα καλύψει όχι τα έξοδα παραγωγής, αλλά θα καλύψει τις βασικές λειτουργικές ανάγκες του στούντιο για το πρώτο έτος. Και παρότι μπορεί κάποιος να πει ότι δεν είναι και τόσα πολλά αυτά τα χρήματα, είναι δύσκολο να πεις ότι συγκεντρώνονται στην Ελλάδα για ένα project animation και μάλιστα όχι για ένα έργο animated, αλλά για ένα στούντιο που θα κάνει το animation. Το ποσό λοιπόν που ζητάμε στην καμπάνια είναι 5.200 ευρώ. Και τα περισσότερα από αυτά είναι σαφώς για να πληρωθούν λειτουργικές ανάγκες, δηλαδή εφορία και λογαριασμοί ΔΕΚΟ κτλ. Και ένα όμως αρκετά μεγάλο ποσό θα πάει και στα fees της πλατφόρμας του Indiegogo, συν ενδεχομένως σε φόρους που θα παρακρατήσει το ελληνικό κράτος από την καμπάνια. Όμως με αυτά τα έξοδα, αυτά ζητάω να καλύψω, θα μπορέσουμε να τρέξουμε τα βασικά πράγματα, δηλαδή να πούμε ότι πλέον έχουμε μια νομική υπόσταση και μπορούμε να μπούμε σε προγράμματα. Εδώ να θυμίσω ότι υπήρχε μια εταιρεία της VK Toons, η VK Toons Limited, με έδρα το Λονδίνο, αλλά αποδείχθηκε ότι το να έχεις εξ αποστάσεως μια εταιρεία δεν σε βοηθάει να μπορέσεις να μπεις σε προγράμματα, δεν μπορεί να τα παρακολουθήσεις εύκολα, δεν μπορείς να μιλήσεις με ανθρώπους εύκολα για να κάνεις αυτά που θέλεις ώστε να βρεις τα χρήματα. Έτσι λοιπόν, αποφάσισα, επειδή δεν υπάρχει και το κεφάλαιο για να ξεκινήσω μόνος με την επιχείρηση, αποφάσισα να ξεκινήσω την καμπάνια στο Indiegogo. Εδώ σας δείχνω την σελίδα έξω από μέσα στο Indiegogo της VK Toons, όπου μπορείτε να μπείτε. Αν πάτε στο Indiegogo θα πληκτρολογήσετε στο search VK Toons και θα σας βγάλει το εικονίδιο για την καμπάνια, το πατάτε και βγαίνετε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, όπου περιμένουμε βασικά να δώσετε και το email σας για να ενημερώνεστε. Δεν σημαίνει ότι θα πληρώσετε επειδή θα δώσετε το email, απλώς θα ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάσουμε σχετικά με την καμπάνια. Και μπορείτε παρακάτω να βρείτε επίσης και ένα session όπου υπάρχει μια online συζήτηση σχετικά πάλι με την καμπάνια αυτή, όπου περιμένουμε προτάσεις, τις ευχές σας, βέβαια θα τις πετάξουμε εννοείται, μια χαρά είναι οι ευχές, ή και ερωτήσεις αν έχετε σχετικά με το concept, που ενδεχομένως αν δούμε ότι υπάρχει λόγος να τις βάλουμε στο frequently asked questions μετά, στο κομμάτι εκείνο, για να παίρνουν άμεσα απαντήσεις για κάποια ζητήματα όσοι παρακολουθούν την καμπάνια. Το ποσό λοιπόν που ζητάμε είναι 5.200 ευρώ και αν ολοκληρωθεί επιτυχημένα, θα ξεκινήσουμε Δεκέμβριο ή Ιανουάριο το στούντιο να το έχουμε πλέον νομικά. Σημείωση, αν δεν συγκεντρωθούν τα χρήματα, έχω επιλέξει να μην είναι flexible η καμπάνια. Αν δεν συγκεντρωθούν τα χρήματα αυτά, θα επιστραφούν όλα σε όσους δώσουν το χρηματικό ποσό. Σαφώς θα χρειαστούμε και πιο χοντρά πορτοφόλια, ας το πούμε έτσι, αλλά η πείρα δείχνει πως και για να έρθουν και τα χοντρότερα πορτοφόλια θα πρέπει να δουν ότι υπάρχει κίνηση από τους πιο αδύναμους οικονομικά. Δηλαδή, το 1 ευρώ μπορεί να φαίνεται σε κάποιους ξεφτύλα, αλλά όταν κάποιος δεν έχει να δώσει παραπάνω χρήματα, θέλει όμως να βοηθήσει, και το 1 ευρώ για μας είναι έτσι κι αλλιώς 1 ευρώ που δεν έχουμε.
Αν μαζευτεί λοιπόν αρκετός κόσμος και δώσει τα μικρά ποσά, 1 ευρώ, 20 ευρώ, ίσως και 50 ευρώ κάποιοι που έχουν τη δυνατότητα, δεν ξέρω για παραπάνω, κάποιοι που μπορεί να κρυφοκοιτάνε να δουν τι γίνεται με αυτή την περίπτωση, ελληνικό animation, VK Toons ειδικότερα εδώ στην περίπτωση, μπορεί να πούνε στο τέλος ότι ξέρεις τι, αξίζει να συμβάλλω και εγώ τελικά. Και ίσως να πιαστεί ο στόχος. Δεν είναι δηλαδή κάτι ανέφικτο. Περισσότερο θα έλεγα ο σκοπός είναι να πείσουμε τον πολύ κόσμο να δώσει τα λίγα ποσά και αυτό είναι που θα οθήσει τελικά και άλλους να δώσουν τα μεγαλύτερα ποσά που ενδεχομένως να κλείσουν πια το κενό το οικονομικό για την επιτυχία της καμπάνιας. Λοιπόν, εδώ κλείνουμε. Το επόμενο επεισόδιο στις 15 Οκτωβρίου θα είναι αφιερώμενο πλήρως στην καμπάνια crowdfunding, τους σκοπούς της κτλ. Δεν θα υπάρχει κάποιος φιλοξενούμενος σε εκείνο το επεισόδιο πάλι, όπως και σε αυτό. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέροντα τα δύο projects. Θα παρουσιάσω κάποια στιγμή και τα επόμενα. Υπάρχουν και άλλα που με ενδιαφέρουν πάρα πολύ και που συνδέονται και με τις σπουδές μου κιόλας στην ιστορία και αρχαιολογία. Θα τα πούμε λοιπόν πάλι από κοντά 15 Οκτωβρίου. Γεια χαρά ως τότε. Ήταν ζάχαρη και μέλι αυτό το podcast του Βαγγέλη. Περιμένουμε τη γνώμη σας στα σχόλια μαζί με τις ερωτήσεις σας. Νέο ραντεβού περίπου σε 2 εβδομάδες.